Αλέξης Κούγιας με τον Ανδρέα Σερεβέτα. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον ισχυρό άντρα της Θεσσαλονίκης. Πάει μεγάλη νίκη εν ώψη της συνέχειας του πρωταθλήματος. Είναι νίκη άνοδος, δίκαιη. Είχαμε όλες τις ευκαιρίες. Δεν τις κάναμε στο πρώτο ημίχρονο. Έγινε το πέναλτι. Το διχειρίστηκε ο κ. Σκιώλης σωστά με τους παίκτες. Αλλά εγώ θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Μία από τις βρωμερότερες ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος της Football League δημιουργεί τέτοια πράγματα. Σε μια ομάδα που δεν έχει κερδίσει ένα πέναλτι από την αρχή της περίοδου. Μια ομάδα που κερδίζει πέναλτι γιατί γλιστράνε και πέφτουν οι παίκτες της κάτω. Και κάθουν αυτοί οι άνθρωποι που έχουν μαζευτεί μια συμμορία σε αυτήν την ομάδα. Ο ένας από τα Χανιά, ο άλλος από τον Power Roof. Δεν ξέρουμε την αθηναϊκή κοινωνία εμείς και την ποδοσφαιρική κοινωνία. Αλλήμον αν ανέβει ο Απόλλωνας με τα 50 αστήρια στη Super League και δεν ανέβει αυτή η μαγική ομάδα. 1, 2, 3. Για χαραντάν και τα κουκιά μπαγκλά. Μου είχες πει ότι το παίρνεις κάθε πρώτη του μήνος και είχα μια απορία όσο γρήγορα το τρως. Πότε το παίρνεις, πότε το τρως, αχ είναι λίγος ο μισθός. Πότε το παίρνεις, πότε το... Κοίτα να μπούστη ρε.